Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην προβάλληση. Όχι, δεν σε είδα εγώ. Θέλω κάποια δήλωση. Δεν μπορώ τώρα. Σας παρακαλώ, λίγο μετά το μάτς, γιατί δεν επιτρέπει ο coach. Πες στο comment η πληροφορία. Τι έχουμε? Ναι, τώρα στη κατάλληλη στιγμή. Πού είναι ο άλλος? Πού είναι ο Βλάτης? Σήμερα θα γίνει μεγάλο μάτς. Σήμερα θα γίνει Πάρα πολύ μεγάλο μάτς. Πιστεύεις ότι θα σκοράρεις ή δεν έχει σημασία? Δεν έχει σημασία να σκοράρω. Σημαντικό είναι να κερδίζει η ομάδα. Το σημαντικό είναι να κερδίσουμε. Έχεις τράκι. Πες χαλαρά. Όλα τα γήπεδα έχουν άλλα 5 λεπτά. Δεν μπορώ. Όλα είναι αυτή που είναι. Ο Τσίρις σε χάλασε. Διαμμένος ο Πακιστανός. Πάμε. Ξέρετε, η απόδοσή σας θα μετρήσει πολύ. Έτσι. Κάτω το μπουρδέλο.